20.000 κόσμο, μεγαλύτερη διοργάνωση. Και είσαι εσύ τώρα ζώνη και λες τώρα το κόβω και μου κόβει το μεροκάματο ή το κόβω και γίνομαι ήρωας. Εντάξει, η κερκίδα σε κάποια φάση και μετά δεν την ακούς. Εντάξει, σου βρίζουνε, σου σούρουνε κανονικά. Οκ, το ξεπερνάς αυτό. Στημένο τύπου το ξέρανε και οι fighters ή στημένο ότι το ξέραν όλοι αλλά όχι οι fighters? Δηλαδή, εγώ από τότε για να καταλάβεις που κάνω διαιτησία, έχω σταματήσει να ακούσω διαιτητές. Κοίτα, ρε φίλε, λέω, γιατί και εγώ λέω το αντίστοιχο κάνω. Σε άλλο άθλημα θα μου πεις. Εντάξει, βρήκαμε εύκολα να παρκάρουμε. Πόσο εύκολα βρήκες? Φίλε, βρήκα με το που ήρθα, δεν έκανα το τετράγωνο, δεν πρόλαβα. Κατευθείαν. Για κάποιο λόγο πίστευα ότι θα βρεις πάρκινγκ εσύ συγκεκριμένα εύκολα. Δεν ξέρω γιατί. Πιστεύω ότι τυχερός στη ζωή σου. Καλά, κράταμε τα λάθη. Λοιπόν, το περασμένο σουκού ήταν το σουκού που κάναμε 2 καλές νίκες στο Cage Warriors. Σωστά. Ντελής και Τσαρμαντίδης. Ναι. Ειδικά στο fight του Ντελή, φίλε, βλέπω Mark Goddard, τον βλέπω και τον κοιτάω και λέω πρώτον, δύσκολο μεροκάματο σήμερα. Σωστά. Γιατί είχε γίνει 2 στα γενετικά back to back, αν θυμάσαι. Ναι. Και δεύτερον, είδες πόσο κουρασμένος φαίνονταν στην κάμερα. Μήπως είναι έτσι στο στυλ του, γιατί εντάξει τώρα συγκεκριμένα fight νομίζω ότι πλέον του έχουν γίνει ρουτίνα. Δηλαδή αν με ρωτήσεις έχει διαιτητεύσει σοβαρά fight. Όχι ότι και του Ντελή δεν ήταν σοβαρό fight, εννοείται. Τώρα απλά εννοώ από θέμα promotion. Πιο μικρό event. Ναι, πιο μικρό event. Όπως το είπες. Είναι διαφορετικό δηλαδή εκεί πέρα να είσαι διαιτητής σε ένα Cage Warrior και διαφορετικά να είσαι για μένα στην καλύτερη διοργάνωση του πλανήτη στο UFC. Πάντως δεν ξέρω, αλλά θέλω να ήταν πολύ κουρασμένο στη μούρη. Μου λέει ένας φίλος μου, σίγουρα έπινε μπύρες πριν. Ή χθες. Hangover δηλαδή. Μήπως το είχε ξεχάσει κιόλας και τον πήραν άρον. Και του πούνε, έλα τώρα γιατί έχουμε εκτεθεί. Ισχύει σήμερα, Ναι, κανονικά. Ισχύει. Τώρα είμαι έξω στις στάσεις, περιμένω και τώρα παίρνω το ταξιτζί. Τώρα πληρώνω τις μπύρες και έρχομαι. Τι φάση. Περιμένω το βανάκι από τη διοργάνωση. Που αυτός είναι Άγγλος, οπότε λογικά του είναι εύκολο σχετικά. Ναι. Και νομίζω ότι, αν δεν κάνω λάθος, τουλάχιστον, δεν ξέρω για τώρα, αλλά ήταν και υπεύθυνος, καλά ήταν σίγουρα κάποια στιγμή υπεύθυνος διαιτησίας στην ΙΜΑΦ. Και πλέον νομίζω ότι είναι και υπεύθυνος διαιτησίας όσο αφορά στην Αγγλία. Εκεί γενικά τα promotion. Γενικώς έχω πολλές απορίες για το θέμα της διαιτησίας. Αν νομίζω για τον Mark Goddard. Δεν μπορούσα να σε βοηθήσω αυτό. Γενικά είναι ένα θέμα που με ενδιαφέρει και καταρχήν είναι λίγοι ρεφερείς γενικότερα. Πόσοι υπάρχουν γενικά? Κοίτα, για την Ελλάδα να μιλήσουμε γενικά. Overall. Γενικά. Νομίζω... Κοίτα, overall λίγοι. Το λίγοι είναι σχετικά απλά. Είναι λίγοι αυτοί που, ας το πούμε εισαγωγικά, κάνουν πολύ καλά τη δουλειά τους όσο μπορούν, βέβαια, γιατί και αυτοί οι άνθρωποι είναι. Δηλαδή για μένα είναι μετρημένοι στα δάχτυλα του ενός χεριού. Ας πούμε ο Mark Goddard, όπως είπες, που για μένα πλέον είναι, για να μην πω τώρα ο πρώτος, θα πω ότι είναι στην τριάδα. Εντάξει, το Herb Dean πλέον δεν το βάζω, γιατί στην ουσία είναι για μένα, ας το πούμε, το TEM. Ο άνθρωπος έχει διαιτητεύσει μπορεί πάνω και από 1.800 αγώνες. Ακραίο. Ο Herb Dean, όταν θεωρούν ότι είναι ο καλύτερος, σαν να έχει πέσει γενικά η απόδοση του τελευταία. Εγώ αυτό βλέπω. Εντάξει, πλέον εγώ νομίζω ότι το έχει πάει αλλού. Τι εννοώ, δηλαδή είναι εκείνος που ορίζει τη διαιτησία. Γενικά στα event παγκοσμίως, γιατί δεν είναι μόνο στο UFC. Τον έχουμε δει και στο NFC και στο ACA. Πλέον έχει πάει σε όλα τα event, έτσι που είναι μεγάλα event, εκτός UFC. Οπότε πλέον νομίζω ότι είναι leader των διαιτητών. Εμένα μου αρέσει πολύ ο Herzog, φίλε. Και εμένα, εντάξει. Κοίτα, σου είπα, επειδή μου πες τώρα ευαίσθητη χορδή, για μένα είναι Mark Goddard. Okay. Αλλά και οι υπόλοιποι δηλαδή, εντάξει, είναι εξίσου πολύ καλοί. Αλλά ο Mark Goddard έχει, πώς να σου το πω τώρα, έχει έναν τρόπο το οποίο ξέρεις ότι σαν promotion είναι εκείνος και όλα θα κυλήσουν ομαλά έτσι όπως πρέπει. Αυτό ακριβώς σου δίνει δηλαδή, ξέρεις,
μία σιγουριά, ας το πούμε. Αυτό ακριβώς νιώθω και εγώ για τον Μάρκ και για τον Χέρζοκ, για κάποιο λόγο. Δηλαδή, άμα είναι μέσα ο Χέρζοκ, λέω εντάξει, δεν θα γίνει μαλακία σε αυτό. Που συνήθως τα πάει πολύ καλά. Εντάξει, όλοι έχουν κάνει κάτι ακραίο, ας πούμε, σε κάποια απόφαση που να πεις τώρα τη φάση, αλλά. Κοίτα, γενικά, σαν για να μιλήσουμε σε διαιτητικά λάθη, εγώ δηλαδή μάνι μπορώ να σου πω 2-3 που μου έρχονται πολύ σοβαρά στο ήδη κατευθείαν. Νομίζω το ένα πρέπει να ήταν ο Herb Dean κιόλας, που είπαμε προηγουμένως, στο παιχνίδι Robbie Lawyer με Ben Askren, με τον Bulldog Choke. Δεν ξέρω αν το θυμάσαι αυτό. Θυμάμαι. Που κάνει τον Bulldog Choke, νομίζει ότι ο Lawyer έχει χάσει τις αισθήσεις σου, σταματάει τον αγώνα, σηκώνεται πάνω ο Lawyer και του λέει γιατί το έκοψες. Μάνι. Αυτό είναι τεράστιο λάθος. Εντάξει, τεράστιο λάθος. Τώρα κοίτα. Για τον αγώνα τεράστιο λάθος. Ναι, για τον αγώνα, σωστά. Γιατί τώρα, όταν είσαι διαιτητής, πρέπει να καλείσαι να πάρεις μία απόφαση σε δευτερόλεπτα. Οπότε τώρα δηλαδή, από τη μία ο Herb Dean λέει τώρα, καταλαβαίνω, δεν μου δίνει κάποιο σημάδι ότι είναι ok, οπότε πάω να το σταματήσω. Κοίτα, εγώ το έχω πει, παίζει να είναι η πιο δύσκολη δουλειά εκεί πέρα. Εντάξει, κοίτα, γενικά όσο εκτίθεσαι είναι δύσκολο. Και πόσο μάλλον όταν, ας το πούμε εσύ, σε εισαγωγικά ορίσεις ένα αγώνα. Γιατί κακά τα ψέματα. Δηλαδή, άλλο να δεις έναν αγώνα το οποίο υπάρχει διαφορά από τον έναν fighter στον άλλον, και άλλο τώρα να πάρεις μια απόφαση σε δευτερόλεπτα. Όταν π.χ. το παιχνίδι είναι κοντινό. Ναι. Όταν υπάρχει δηλαδή κάποιο submission ή κάποιο βαρύ χτύπημα, ας το πούμε. Αυτό που έχω μια απορία πάντα. Δηλαδή, σε κάθε παιχνίδι σχεδόν υπάρχουν τα λεγόμενα fence grabs. Σε κάποια μάτς είναι υπερβολικά εμφανές ότι πιάνει ο άλλος το κλουβί. Ακόμα και σε takedown ότι πιάνεται. Ναι. Και παρόλα αυτά δεν παίρνουν πόντο. Κοίτα, τώρα εκεί πέρα είναι λίγο, πώς να το πω, οξύμορο. Άλλοι θέλουν δηλαδή. Θα πω για μένα. Ας πούμε τώρα, εγώ έναν αθλητή, μόλις πάει να πιάσει το fence, κατευθείαν δεν του κάνω παρατήρηση. Του βγάζω δηλαδή το χέρι. Αν π.χ. το ξανακάνει, πάλι το ίδιο. Μετά θα αναγκαστώ, όχι μόνο εγώ, δηλαδή κάποιος διαιτητής, να αφαιρέσει ένα πόντο. Βέβαια πηγαίνεις προς το τέλος του αγώνα και του κάνεις μια παρατήρηση ότι κοίτα να δεις, έχει γίνει 2 φορές, οπότε καλό θα ήταν να σταματήσει, διότι θα σου πάρω κάποιο πόντο. Είναι στο γύρο. Ναι. Στο γύρο. Καλό είναι δηλαδή να υπάρχει επικοινωνία με τους fighters. Δηλαδή, γιατί ξέρεις, εκείνοι έχουν το νου τους στο παιχνίδι. Εσύ σαν διαιτητής προσπαθείς να τους προφυλάσσεις από κάθε τρόπο. Δηλαδή να τους μιλάς, να τους κάνεις να είναι και εκείνοι alert. Δηλαδή όσο γίνεται να παίζουν το παιχνίδι όσο πιο σωστά γίνεται. Από θέμα εννοώ παραβάσεων πάντα, όχι κάτι άλλο. Γενικά με το να παίρνει πόντους ένας διαιτητής, γενικά εσύ πώς αυστηρός είσαι με αυτό? Κοίτα να δεις, εγώ γενικά προσπαθώ να κρατάω μια γραμμή. Τι εννοώ, δηλαδή αν θα ξεκινήσω, π.χ. θα μπω σε ένα αγώνα μέσα, θα μιλήσω στους fighters που το σωστό είναι να μιλήσεις πριν. Συνήθως πλέον τα πράγματα εξελίσσονται και οι fighters και ακόμα οι προπονητές γνωρίζουν τους κανονισμούς, τους έχεις κάνει ήδη το briefing, οπότε τα πράγματα είναι πιο απλά. Δεν είναι όπως παλιά δηλαδή. Απλά καλό θα είναι δηλαδή, ας πούμε, και οι νέοι διαιτητές τους ξαναφρεσκάρουν δηλαδή σε ένα briefing τι απαγορεύεται επί το πλήστον πριν ξεκινήσει ο αγώνας. Χορηγός του επεισοδίου για άλλη μια φορά είναι η Fit Panda. Με ανανεωμένη συσκευασία χωρίς καπάκι, γιατί πλέον κλείνει αεροστογός. Προχωράμε. Σπανακόπιτα με πρωτεΐνη. Με ένα σκασμό επιλογών σε πρωινά, επιδόρπια, κυρίως σνακ, με κρέας, με ψάρι, με όσπρια, με σαλάτες, ακόμα και γλυκά. Για κάθε στόχο, αδυνάτισμα, μυϊκή ενδυνάμωση, απλή πείνα και όλο αυτό απλά και εύκολα, γιατί στα παραδίδουν όπου σε βολεύει. Μπες στο fitpavlapanda.gr, βάλε τον κωδικό SUPLEX30 και πάρε 30% έκπτωση στην πρώτη σου παραγγελία και γίνε άνθρωπος. Πόσο αυστηρός τώρα είμαι? Κοίτα, εγώ κοιτάω όλα τα fights, τα βλέπω το ίδιο. Τι εννοώ, δηλαδή θα πρέπει να κρατάω μια γραμμή, είτε είναι ένα fight για ζώνη, π.χ. θα παίζεται,
και ένα fight που θα είναι αεραστεχνικό. Δηλαδή η γραμμή σου πρέπει να είναι ενιαία. Βέβαια στο επαγγελματικό αφήνεις πιο πολύ, ας το πούμε, να εξελιχθεί ένας αγώνας. Στο ερασιτεχνικό είναι πάλι λίγο διαφορετικά τα πράγματα. Πρέπει να είσαι λίγο πιο κοντρολαρισμένος. Ποια είναι η διαφορά δηλαδή? Ποια είναι η διαφορά? Ότι το ερασιτεχνικό προσπαθείς πιο πολύ να προφυλάξεις τον αθλητή. Δηλαδή δεν θα αφήσεις ένα, ας το πούμε, βάρη ground and pound. Αν δεις ότι δεν μπορεί να ανταπεξέλθει ο αμυνόμενος, εκεί το κόβεις. Στο επαγγελματικό υπάρχει ροή χτυπημάτων. Γενικά. Εκεί αφήνεις λίγο τον αγώνα, μήπως γίνει κάποιο scramble, αλλάξει πάλι και εκεί η ροή. Δεν το κόβεις δηλαδή με τη μία. Εκτός είναι πολύ βαριά τα χτυπήματα και πρέπει να σταματήσει άμεσα τον αγώνα. Γιατί υπάρχουν αθλητές που όντως δέχονται χτυπήματα αρκετά βαριά και κάνουν γρήγορο recover. Εκεί πρέπει να δεις, δηλαδή σε δευτερόλεπτα να δεις τώρα αν θα το αφήσεις τον αγώνα ή θα τον κόψεις. Εκεί είναι για μένα το δύσκολο. Γιατί ας πούμε ένα submission θα φανεί. Αν είναι βαθύ, αν θα το πάρει, αυτό φαίνεται με τη μία. Τώρα στο striking είναι λίγο πιο δύσκολο. Τι εννοώ, δηλαδή δεν μπορεί να ξέρει την ξυλοχωρητικότητα του καθενός. Μπορεί να φάει 2-3 χτυπήματα γεμάτα, να πάει στο έδαφος λίγο, να έχει ψιλοζαλιστεί και να κάνει γρήγορο recover. Για μένα εκεί είναι το δύσκολο. Να μπορείς δηλαδή να αντιληφθείς εσύ σαν διαιτητής αν θα μπορεί να ανταπεξέλθει ο αθλητής που έχει φάει τα συγκεκριμένα χτυπήματα και τι ζημιά έχει γίνει. Εκεί είναι το δύσκολο. Είδες το μάτς του Τσαρμαντίδη τώρα? Ναι, εννοείς με τον ground and pound που ήταν αν θα έπρεπε να τα αφήσει παραπάνω, ας πούμε, θα ήταν η ερώτηση ή το κόψεις? Όχι, στο πρώτο γύρο, άμα θυμάσαι, ήταν στην κακή θέση ο Τσαρμαντίδης. Ναι. Τελευταία δευτερόλεπτα. Και έτρωγε βαριά χτυπήματα. Και το άφησε ευτυχώς ο Μαρκ Γκόνταρτ. Ναι. Είναι αυτό που σου είπα, καταλαβες. Πρέπει να καταλάβεις που σου είπα πριν ότι. Θα το κόβει άλλος αυτό. Ναι, γι' αυτό πρέπει να δεις δηλαδή τη ροή του αγώνα και πώς μπορεί να τα απεξέλθει ο αθλητής. Εκεί είναι το δύσκολο, αυτό που σου είπα προηγουμένως. Και αυτό σου είπα δύσκολο να κάνω το Μαρκ Γκόνταρτ. Γιατί ήταν φάση που λες τώρα αυτό το κόβεις κανονικά. Δεν το κόβεις και το άφησε. Κοίτα, αν δεν ήταν προς το τελείωμα του γύρου και ήθελε δηλαδή, ας πούμε, εγώ 1 και 30, 1,5 λεπτό, εκεί νομίζω το είχε κόψει. Ναι. Όμως. Δηλαδή έχει κόψει, νομίζω αυτός πρέπει να ήταν στο μάτς με τον Περέιρα και τον Προχάσχα. Νομίζω εκείνος πρέπει να ήταν. Που είχε κόψει, είδες ένα χτύπημα που είχε κόψει. Είχε κόψει νομίζω ένα καθαρό τριάρι, ζαλίστηκε και με το που ζαλίστηκε πήγε στο έδαφος, πρέπει να ρίξει ένα χτύπημα και το κόψε. Θα μου πεις εκεί μπορεί να κάνει recover. Μπορεί να κάνει το οτιδήποτε, αλλά δεν πας και με τον μπορεί τώρα. Είδε τη ροή ότι ήταν πολύ βαρύ το χτύπημα, έπεσε κάτω. Δεν μπόρεσε να ανταπεξέλθει σύμφωνα με το σκεπτικό του Γκόντρατ πάντα. Ναι. Και σου λέει το κόβω. Τώρα εκεί πέρα κατάλαβες. Δηλαδή, αν άλλο στη θέση του, έχει 3.000 παλμούς. Πραγματικά. 20.000 κόσμο, μεγαλύτερη διοργάνωση. Και είσαι εσύ τώρα ζώνη και λες τώρα το κόβω, τι κάνω? Το κόβω και μου κόβει το μεροκάματο, ή το κόβω και γίνομαι ήρωας? Ένα από τα δύο θα συνέβαινε. Ή θα συνέχισε να πίνει μπύρες όπως είπαμε πριν, ή ήταν ο κυρίαρχος του αγώνα. Εντάξει, πραγματικά πολύ άγχος αυτή η δουλειά. Δηλαδή, να έχεις τώρα 2 βουνά μέσα και να λες τώρα πρέπει να είσαι εκεί. Πρέπει δηλαδή, κοίτα, να είσαι ψυχρός. Να είσαι πιο ψυχρός δηλαδή από τους αθλητές. Γιατί κοίτα, δεν είναι μόνο να κόψεις τον αγώνα, είναι και να μην σου πάρουν και τον αέρα οι αθλητές. Γιατί όλα ξεκινά από το διαιτητή. Τι εννοώ? Δηλαδή, αν αφήσεις ένα μάτς να γίνει ροντέο, το χάσεις τελείως. Για πες για παραπάνω γι' αυτό. Παραπάνω γι' αυτό, λοιπόν, κοίτα να δεις τώρα τι γίνεται. Εκεί πρέπει να είσαι δηλαδή, να μην έχεις αισθήματα και αν δεν δείξεις στους αθλητές και σεβασμό προς εκείνους, αλλά να δείξει ότι, κοιτάξτε να δείτε ότι για να εξελιχθεί ομαλά ο αγώνας θα πρέπει να ορίσουμε κάποια πλαίσια. Αυτά τα πλαίσια, στο πούμε, είναι οι κανονισμοί. Από εκεί και έπειτα είναι στο χέρι σου ότι κοίτα να δεις,
ό,τι απόφαση πάρεις ή το οτιδήποτε κάνεις πρέπει να είσαι αυστηρός, κάθετος. MMA κάνεις. Δεν είναι διαφορετικά. Και δεν είναι μόνο οι αθλητές. Οι αθλητές, είναι πάνω στην ένταση, έχει ανέβει αναδρεναλίνη, έχουν ανέβει οι παλμοί. Είναι και οι γωνίες, οι προπονητές. Κερκίδα. Εντάξει, η κερκίδα σε κάποια φάση και μετά δεν την ακούς. Εντάξει, σου βρίζουνε, σου σούρουνε κανονικά. Το ξεπερνάς αυτό. Σε βρίζει ο άλλος, κάνει ράνι, μια χαρά. Οι προπονητές όμως είναι άλλο κομμάτι και εκείνοι. Γιατί ο προπονητής παρασύρει τον αθλητή του. Δεν έχει καθαρή σκέψη. Πλέον δηλαδή τα πράγματα είναι πιο, ας το πούμε, στρωτά έχουν γίνει. Παλιότερα εντάξει. Γινόντουσαν πράγματα και θάματα. Για πες κανένα σκηνικό. Πού μπορώ να σου πω πολλά σκηνικά. Κοίτα, από θέμα κερκίδας, να με βρίζουν τώρα να μου σούρουν τα άσουρα. Μπορώ να σου πω με αγώνες έτσι που έχω, ας το πούμε, στιγματιστεί. Ένας αγώνας, καλά, εντάξει, πολυσυζητημένος πλέον, ήταν με τον Αλέξανδρο τον Μουντζή και τον Τζελαρίδη. MCP είναι αυτό? Όχι, αυτό είχε γίνει Quest και είχε γίνει στη Λαμία. Τέλος πάντων, εκεί πέρα στην εξέλιξη του αγώνα ήταν δυνατό παιχνίδι, δυνατές εναλλαγές. Θεώρησα εγώ ότι σε ένα σημείο του αγώνα έπρεπε να το κόψω κιόλας. Και εκεί ήταν η καταδίκη μου. Δεν το έχω δει το μάτσο. Ναι, είχε γίνει μεγάλος ντόρος. Είχε ανέβει βίντεο με την επίμαχη φάση και γενικά, ας το πούμε εισαγωγικά, είχα στιγματιστεί εκεί πέρα. Ήταν δηλαδή δυσίωνο. Εντάξει, συμβαίνουν και αυτά. Τι θα κάνεις. Θες να πεις τι είχε γίνει ή όχι? Ναι, πάνω στην ανταλλαγή, όπως είπαμε, χτυπημάτων, στο striking πάνω, δηλαδή στο όρθιο κομμάτι, έφαγε ένα χτύπημα ο Σπάρτακος, πήγε κάτω στο έδαφος και εκεί έκοψε τον αγώνα. Αλλά εγώ θεώρησα, επειδή είχε γίνει πριν από προηγούμενους γύρους, είχε ξεκινήσει σύμφωνα με αυτά που έβλεπα εγώ ζημιά και όπως εξελισσόταν το παιχνίδι, έπρεπε να γίνει διακοπή. Και εκεί σου λένε που χωρίστηκε, ας το πούμε, ήταν δυσίωνο. Άλλοι είπαν ότι το έκοψα πολύ νωρίς, άλλοι το είπαν ότι όχι, καλά έκανες και το έκοψες. Δηλαδή, κατάλαβες, οι απόψεις ήταν διάφορες. Καλά, για σχόλια, χιλιάδες σχόλια. Τόσο πολύ? Ναι. Δηλαδή, πόσο πολύ τους πήρα, πόσο συμμετείχες όντως, δηλαδή? Τι να σου πω τώρα, να μου στέλνουν προσωπικά μηνύματα, είχε γίνει ντόρο σοβαρός. Αλλά κοίτα να δεις, άκου να δεις. Όταν έχεις τη συγκεκριμένη ιδιότητα, νοητό είναι ότι δεν θα σου πηγαίνει όλα τέλεια. Κάποια στιγμή θα στραβώσει η δουλειά. Έτσι είναι. Νοητό είναι. Και μπορεί να στραβώσει και πολύ χειρότερα και μπορεί... Είναι ροή πραγμάτων που μπορεί να γίνουν. Έγινε και αυτό. Όπως τραβώνει σε ένα fighter ημέρα. Εννοείται, βέβαια. Εννοείται. Σε... Δηλαδή, κοίτα να δεις. Εδώ στην Ελλάδα ακόμα είμαστε λίγο δύσκολα ως προς τι. Θα έρθει μια ήττα ή θα έρθει ένα λάθος. Ωραία. Κοιτάνε κατευθείαν ότι ποιος φταίει. Καταλαβες. Δηλαδή είναι στο ποδόσφαιρο. Πέρα από εμάς. Ναι, στο ποδόσφαιρο. Προχωράς, είναι επιθετικός. Χάνει τον γκολ. Του σούρουν τα άσουρα. Στην επόμενη φάση, τι παιχταράσεις του λένε. Κατάλαβες τώρα. Οπότε δεν βγάζεις άκρη. Έτσι είναι. Αυτό το έκανα και εγώ παλιά. Έβλεπα έναν εκεί πέρα τον ποδοσφαιριστή. Παιχταρά μου το ένα τ' άλλο, ξαφνικά μου το. Τι πάλι το πήραμε, ρε παιδιά. Τα λεφτά αυτά γιατί τα δίνετε για τέτοια. Ναι, τι πάλι το πήραμε, ρε πάλι. Στα επόμενα 5 λεπτά, πού σε βρήκαμε εσένα, ρε παιχτούρα. Τον ίδιο παιχτή, 3 φορές δηλαδή τώρα, τη μία τον έχει εξυψώσει, τη μία τον έχει κάνει παλτό. Να το φορά στο χειμώνα. Δεν έχει τέτοια πράγματα, γι' αυτό σου λέω. Και είναι τη δικιά σου ομάδα κιόλας. Ναι, να πω ότι είναι από τη άλλη ομάδα, εντάξει. Τη δικιά σου.
Και μετά ξέρεις, τελειώνει ο αγώνας αμυγενόμενο. Γενικά σε ένα event, ρε παιδί μου, τώρα MMA που έχει 15 αγώνες. Ναι. Στους πόσους πιστεύεις ότι θα κάνεις κάποιο λάθος? Μπορεί να πας στον πρώτο αγώνα και να κάνεις λάθος. Δεν έχει δηλαδή ότι έκανα 5 αγώνες διαιτησίας και στον έκτο θα κάνω λάθος. Ποσοστία, ρε παιδί μου, σου πάνε καλά συνήθως? Σε μένα. Εντάξει, μου πάνε τώρα καλά. Είναι, ξέρεις, σαν το ξυστό. Ξύνεις, κερδίζεις. Ξύνεις, κερδίζεις. Υπήρχαν και μέρες που λέει προσπάθησε ξανά. Κοίτα, αυτό είναι αναμενόμενο. Εγώ πιστεύω ότι από τα λάθη σου και γενικά από τις δύσκολες μέρες γίνεσαι ακόμα καλύτερος. Μόνο και μόνο που φτιάχνεις ψυχολογία. Δηλαδή, γιατί η ψυχολογία είναι το παν. Αν ξεκινήσω δηλαδή εγώ και σκεφτώ τι μου είχαν πει τόσα χρόνια, γιατί κάνω διαιτησία επαγγελματικά, δηλαδή που να αρχίσει να με γνωρίζει ο κόσμος από το 2014. Έχουμε 2026. Πλέον δηλαδή έχει αλλάξει η νοοτροπία, έχουν αλλάξει τα πράγματα, έχει αλλάξει γενικά ο χώρος του MMA. Οπότε και καμιά φορά αυτό λέω και στους καινούριους διαιτητές που θέλουν, ότι παιδιά, κοιτάξτε να δείτε. Ό,τι και να γίνει θα τα ακούσει έτσι κι αλλιώς. Κάτι θα βρούνε να τους πειράξει πάντα. Δεν γίνεται δηλαδή να πούνε απλά τι γίνεται. Είναι στο χέρι σου να τους κερδίσεις. Και τους αθλητές και το κοινό και τους προπονητές και με το χαρακτήρα σου και όλα. Γιατί στο ξαναλέω, θα γίνονται λάθη. Άνθρωποι είμαστε. Εδώ ο ολόκληρος Χερμπντίν και σου είπα μάνι τι λάθος είχε κάνει. Που τον κοιτάγανε, είχαν 20 εκατομμύρια κόσμος τον κοιτούσε και 20.000 στο γήπεδο και έγινε αυτό το λάθος. Και πολλές φορές, όχι μία. Ναι, εντάξει, τώρα σου είπα εγώ ένα που μου ήρθε κατευθείαν στο μυαλό. Να, μάνι, είπαμε τώρα με τον Τζαρμαντίδη ότι κοίτα να δεις, αν υπήρχε 1,5 λεπτό ακόμα, ίσως και αν το σταμάταγε. Πώς ξεκίνησε να γίνεις ρεφερή? Ήταν τελείως τυχαίο. Τι εννοώ τυχαίο? Το 14 και πιο παλιά, ας πούμε, γινόντουσαν αγώνες, αλλά διαιτητές δεν υπήρχαν. Υπήρχαν συγκεκριμένοι διαιτητές, δηλαδή 1-2 ίσως, οι οποίοι είχαν πάρει, ας το πούμε, είχαν την εμπειρία. Και έτσι ξεκίνησα. Εγώ πέρασα ένα σεμινάριο διαιτησίας. Πού? Τότε με το δάσκαλο του Δημητρίου είχαν τέλος πάντων μία, ας το πούμε, ομοσπονδία, η οποία είχε βγάλει τότε ένα σώμα διαιτησίας. Και το παρακολουθούσα κι εγώ. Παρακολουθήσαμε το σεμινάριο, κοιτάξαμε εκεί πέρα κάποια πράγματα, αλλά αυτά έρχονται με την τριβή. Μετά ξεκίνησα, έκανα κάποιους ερασιτεχνικούς αγώνες, οι οποίοι, όταν λέμε ερασιτεχνικούς, δηλαδή ήμασταν τώρα 2 διαιτητές και κάναμε 50 αγώνες. Στο τέλος ήμασταν στα τροχονόμοι, μηχανικά, σταματάγαμε, κόβαμε, δεν θυμόμαστε τι είχε γίνει. Εμπειρία γι' αυτό. Καλή, κακή εμπειρία όμως. Παραγωγή, εργοστάσιο. Ναι, κανονικά. Εμείς ο Καρέλιας, έτσι ήμασταν. Κόβαμε, ράβαμε, έτσι δεν είχε. Ξεκινάγαμε 9 και κοιτάγαμε και είχε πάει 9 η ώρα. Που λέει ο λόγος. Και τότε δεν ήταν τόσο οργανωμένα, κατάλαβες. Όλοι προσπαθούσαμε να το αναπτύξουμε το άθλημα και γενικά όσο και το MMA και ταυτόχρονα λίγο και το grappling, γιατί γινόντουσαν και κάποιοι αγώνες σε grappling, εκτός εννοώ ομοσπονδίας. Αλλά και τότε ήταν και δύσκολα, γιατί δεν είχαν πολλές διοργανώσεις κλουβί, γινόταν σε ring. Εκεί να δεις τι γινόταν. Εκεί να δεις. Πώς έχεις δει κάτι Ταϊλανδούς που μπαίνουν μέσα στην Ταϊλάνδη και παίρνουν τουρίστες? Βάλ τον ένα μέσα, λιώμα από μπύρες, ο άλλος τι έχει και εσύ μέσα. Εκεί είναι ακόμα πιο δύσκολο. Αυτό σε κάνει ακόμα πιο έμπειρο. Γιατί εκεί ήταν διαφορετικά. Δεν είναι ότι ξυστή έκανε takedown, τον μπήκε στο fence, τελείωσε μέσα στο fence. Και με κάνει takedown και δεν είσαι κοντά, έφυγε έξω από το γήπεδο. Για κάτω, κατευθείαν. Έφυγε, τον ψάχνεις. Με το μικρόφωνο βγαίνεις, ο αθλητής κόκκινης γωνίας που είναι, τον έχει βρει κανείς. Δεν έχει δηλαδή. Αλλά για μένα καλύτερη εμπειρία αυτό, να ξέρεις. Εκεί δηλαδή βγαίνει, ας πούμε, ένα άκρο του σώματός σου έξω. Σταματάς. Έχει βγει δηλαδή ο μισός από τα σκοινιά. Τι κάνεις τώρα? Τι γίνεται ακόμα? Ναι. Τραβάς τα σκοινιά μέσα. Πώς είναι στα καράβια, οι καποδέτες, τράβα το σκοινί.
Αλλά το ξαναλέω, ωραία χρόνια. Εγώ δηλαδή, αν με ρωτήσεις, μου άρεσε έτσι που ξεκίνησα με αυτές τις δυσκολίες. Γιατί έχεις και διαφορετική νοοτροπία μετά. Πας από τα λόγια στα λόγια, φίλε. Από εκεί που στο ring, κλουβί, κύριος μέσα, μπλουζάκι, ωραίος, πολλάκι. Δεν έχει τέτοια. Και μετά πώς εξελίχθηκε αυτό? Μετά κοίτα να δεις. Γινόντουσαν τα event. Έτσι κι αλλιώς ήμασταν συγκεκριμένοι διαιτητές. Δηλαδή δεν είχαν και να διαλέξουν. Οπότε δηλαδή πορεύεσαι στην ουσία με το υλικό που έχεις. Είτε καλό είτε κακό. Απλά τι κάνεις, κοιτάς δηλαδή να εξελίσσεσαι όσο μπορείς περισσότερο. Έκανε ένα λάθος. Κοιτάω δηλαδή στο επόμενο να μην ξαναγίνει αυτό το λάθος. Θα έρθει κάποιο άλλο. Νοητό είναι. Και εντάξει, δεν είναι μόνο διαιτησία, είναι και η κρίση. Που είναι πολύ δύσκολη. Γιατί και τώρα βλέπουμε ένα αγώνα, είμαστε 3 κριτές, τον ίδιο αγώνα δούμε 10 φορές, πίστεψέ με, 10 φορές θα δούμε άλλο αποτέλεσμα. Αυτό το ότι ο διαιτητής κάνει και κρίση, Ναι. αυτό ισχύει και στο εξωτερικό? Όχι. Κοίτα, στο εξωτερικό είναι είσαι κριτής, τέλος, είσαι διαιτητής. Δηλαδή η ιδιότητά σου είναι μία. Αλλά όταν είσαι κριτής, έχεις κάνει χιλιάδες ώρες κρίσεις. Δεν είναι δηλαδή τυχαίο το να είσαι κριτής. Δεν μετράς σημεία, σαν ρεφερί. Ναι, αλλά δεν είναι και εύκολο. Δηλαδή φαντάσου έναν κοντινό αγώνα. Σε ένα αγώνα 5 γύρων στο UFC που παίζεται για ζώνη. Και βλέπεις ένα μάτσο τώρα πολύ κοντινό. Και εκτίθεσαι μετά, γιατί κατά καιρούς, αν το έχεις δει και εσύ, η διοργάνωση έχει βγάλει τις κάρτες των κριτών. Mm-hmm. Ο Παυλάτος ο Κλέαρος έδωσε 135-22. Ο Τάδε έδωσε τόσο, καταλαβες. Δεν είναι εύκολο πράγμα. Εκεί έχει ευθύνη, άστο. Δηλαδή εκτίθεσαι, είναι το συγκεκριμένο σώμα, εκτίθεσαι δηλαδή με το παραμικρό. Εντάξει, ένας αθλητής θα κάνει, όπως είπες, ένα κακό αγώνα. Ξεχνιέται αυτό. Στον επόμενο θα μπει καλύτερος. Στο διαιτητή δεν είναι έτσι. Θα κάνει ένα λάθος διαιτητής και θα πούνε: ωραία, αυτό μας έβαλαν πάλι. Τότε που είχε σταματήσει τον αγώνα με τον τάδε τρόπο. Δηλαδή στιγματίζεσαι. Για να ξεχαστεί αυτό, θα πρέπει να κάνεις μια ροή μετά αγώνων και να πάνε καλά τα αποτελέσματα, καταλαβες. Καλά τι εννοώ, να κάνεις καλές διαιτησίες. Αυτό είναι δηλαδή η διαφορά. Η οποία είναι και δύσκολη διαφορά, δεν είναι εύκολη. Καλά. Γιατί σου λέω, είναι ότι στιγματίζεσαι. Τι διαφορά έχει, πιστεύεις, οικονομικά αυτοί που κάνουν διαιτησία π.χ. στο Cage Warriors με αυτούς που είναι στο UFC? Το κόστος νομίζω είναι μεγάλο. Ενώ είναι μεγάλη ψαλίδα στη διάφορα από την οικονομική πλευρά. Δηλαδή τώρα τι να σου πω, εγώ τι πιστεύω ή πόσο είναι κανονικά. Καταρχάς θα το πάμε λίγο διαφορετικά. Όταν μιλάμε για σώμα διαιτησίας, τους ορίζει ο οργανισμός κανονικά. Δεν είναι δηλαδή, ήρθε ο κλέαρχος, έχει 5 διαιτητές γνωστούς επειδή έκαναν από εμπειρία μαζί και 5 κριτές. Δεν είναι έτσι. Πώς πάει, πες? Δίνεις εξετάσεις κανονικά. Στην αντίστοιχη, ας το πούμε, υπάρχει μία σαν ομοσπονδία, ας το πούμε κάπως, διαιτητών. Ένα σωματείο, ας το πούμε, κάπως έτσι να το ορίσουμε, το οποίο κανονικά θα δώσει εξετάσεις, θα σε τσεκάρουν. Δεν είναι έτσι απλά. Θα δεις βίντεο και από εκεί θα βγει ένα συγκεκριμένο σώμα διαιτητών, το οποίο όλες οι διοργανώσεις θα χρησιμοποιούν διαιτητές και κριτές από το συγκεκριμένο σώμα διαιτησίας, με συγκεκριμένα μισθοδοσία, με όλα. Δεν είναι τυχαίο δηλαδή που βλέπεις ότι κάνουν, αν παρακολουθήσεις, κάνουν συγκεκριμένοι διαιτητές. Βλέπε Cage Warrior, βλέπε Octagon, βλέπε UFC, δες One FC. Cage Warriors, UFC και One έχουν παρόμοιο roster διαιτητών. Σωστά. Κοίτα, γίνεται πλέον κύκλος. Ναι. Παλιά, ας πούμε, στο SCA δεν έβλεπες το Herb Dean.
ή στο Octagon, τώρα τελευταία βλέπεις και τον Mark Goddard. Πού, στο Octagon? Αμέ. Έχει κάνει και στο Octagon. Άρα πώς πέρα, δηλαδή πώς μπαίνει κάποιος σε αυτό το σωματείο? Κοίτα να δεις. Νομίζω ότι το ορίζει το ίδιο, ας το πούμε, το κράτος εισαγωγικά. Δεν είναι δηλαδή, ξέρεις, στέλνεις κάποιο βιογραφικό και σε έχουν πάρει. Και για αυτό το λόγο πλέον έχει γίνει και Sherdog διαιτητών. Οπότε μέσα από αυτό εξελίσσεσαι. Δηλαδή θα μπεις στο Sherdog, θα δεις το όνομα του κάθε διαιτητή, αναχώρα ή ανά event, πώς το έχουν ορίσει, και θα δεις, ο Κλέαρχος π.χ. έχει κάνει 200 αγώνες, λέμε τώρα για παράδειγμα. Για να δούμε. Για να τον καλέσουμε λίγο στο promotion το δικό μας να κάνει prelim. Πώς θα πάει. Δεν είναι δηλαδή τόσο εύκολο. Το πιο εύκολο τι είναι? Έχω ένα γνωστό, να περάσουμε σε μια διαιτησία. Ναι, οκ. Πλέον δηλαδή έχει εξελιχθεί. Άρα εσύ για να κάνεις ρεφερή στο Octagon π.χ. Ναι. Πρέπει να σε καλέσει στο Octagon ή πρέπει να είσαι εσύ σε ένα σώμα και από το σώμα αυτό να πας στο Octagon? Κοίτα, κανονικά η διαδικασία να έχεις ένα σώμα διαιτησίας, το οποίο να έχεις έναν αντίστοιχο supervisor, ο οποίος να έρθει σε επαφή με το συγκεκριμένο promotion και να έρθουν σε επικοινωνία και να πούνε και να δεις, έχω ένα σώμα διαιτητών, εδώ είναι, θα σου στείλουμε κάποια βίντεο να δεις κρίσεις, διαιτησίες γενικά από διάφορα παιχνίδια, και από εκεί και πέρα είναι ανάλογο. Το promotion το ίδιο θα δει με τον team leader τα αντίστοιχα βίντεο και εκείνοι θα αποφασίσουν αν θα σε δεχτούν ή όχι. Δηλαδή είναι πάρα πολύ δύσκολο. Παλιότερα μπορεί, κοίτα να δεις, να πήγαινες. Γιατί δεν ήταν τόσο, όχι να στο πω οργανωμένα, δεν είχαν εξελιχθεί τόσο σωστά έτσι όπως έπρεπε. Τώρα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Δεν είναι δηλαδή κάτι εύκολο, γιατί κακά τα ψέματα. Η βιτρίνα του promotion είναι οι αθλητές και οι διαιτητές. Φαντάζεσαι να έχεις 2 fighter τρομερούς και να βάλεις μέσα έναν διαιτητή ο οποίος στην ουσία να σου χαλάσει, γιατί δεν είναι μόνο ότι θα χαλάσει το συγκεκριμένο αγώνα, καταστρέφει και το ίδιο το promotion. Είναι μεγάλη ευθύνη. Δεν είναι ότι ξέρεις τι ώρα ξεκινάει το event? 7 η ώρα, εντάξει μωρέ, 10 μάτς, πιστεύω θα πέσουν και 5-10 νοκάουτ, που λέει ο λόγος, 9 μήνες έχουν τελειώσει. Είναι ευθύνη τεράστια. Και είναι ευθύνη τεράστια γιατί σε εμπιστεύεται και ο promoter. Ο promoter και ο fighter, εντάξει. Εννοείται. Είναι η καριέρα του ενός. Ναι. Είναι η business του αλλού. Δεν είναι δηλαδή κάτι απλό. Μπήκα, έκανα διαιτησία 3 τρίλεπτα ή 3 πεντάλεπτα και that's it. Πω τώρα θυμήθηκα Octagon Βαυζίνιακ με Μιχαηλίδη. Θυμάσαι το σκηνικό με το Πώς δεν το θυμάμαι. Εκεί τι παίχθηκε ακριβώς? Του πετάξανε ένα φακελάκι στο. Τι έγινε? Εκεί τώρα. Τι σενάριο έχεις βγάλει εσύ? Τι πόρισμα? Τι πόρισμα? Εγώ νομίζω ότι ήθελα για τους δικούς τους λόγους, αν και δεν θέλω να σκέφτομαι έτσι, γιατί μιλάς για ένα επαγγελματικό promotion το οποίο το concept είναι δηλαδή να προσφέρει θέαμα και οι αθλητές, ας πούμε, μάλλον να διαφημίζονται καλύτεροι αθλητές. Στο συγκεκριμένο αγώνα νομίζω ότι για κάποιους λόγους δικούς τους θέλανε να προχωρήσει ο Βαρτσίνιακ. Εμένα αυτή την αίσθηση μου αφήνει, να σου πω την αλήθεια. Αλλά ο ρεφερή το ήξερε αυτό δηλαδή? Το ήξερε. Εντάξει τώρα. Όχι, δεν θεωρία θέλω. τώρα, ναι, θεωρία. Ναι, αλλά εμένα μου δίνει αυτή την αίσθηση. Δηλαδή τώρα αυτό, αν το βάλεις το βίντεο και το δουν διαιτητές που ξεκινάνε τώρα, ας το πούμε, να κάνουν τα πρώτα βήματα να μπουν στο σώμα διαιτησίας και γενικά να εξελιχθούν και να προχωρήσουν, οι πιο πολλοί θα πούνε ποιος ο λόγος. Και δεν είναι μόνο το κόψιμο του αγώνα. Δες και τι δώσαν οι κριτές.
Γιατί πες ότι δεν έκοβε τον αγώνα, ωραία. Νομίζω ο αγώνας δεν σταμάτησε. Απλά τον σήκωσαν εκεί πέρα που ήταν στην Ναι. τέτοιο. Αυτό λέω. Το κόψουμε εννοώ, ξέρεις, Τις όχι φάσεις. ότι είναι τις φάσεις. Δεν σε τη δώσαν και κριτές. Δεν το είχα δει αυτό. Δηλαδή παίζουν όλα ρόλο. Όπως περίεργο ήταν κιόλας να με ρωτήσεις και ο πρώτος αγώνας του Περέιρα με τον κόλλησα τώρα Ανκαλάεφ. Δες τον πρώτο αγώνα και δες πως τελείωσε και ο δεύτερος. Τι εννοείς? Ο πρώτος αγώνας σε μένα μου φάνηκε σαν ήταν πλασματικός. Ο δεύτερος τελείωσε μπαμπαμ. Δηλαδή το θεωρώ ακραίο να υπάρχει τόσο μεγάλο κενό. Είχε χτυπήσει, λέει τώρα. Ότι τι, ας πούμε. Σκέψεις κάνουμε τώρα γι' αυτό. Γενικά, Δηλαδή, ξέρεις, το κενό που δημιουργήθηκε ήταν λίγο χαοτικό. Δηλαδή μπήκε μπαμπαμ στο δεύτερο αγώνα και τον καθάρισε μπαμπαμ. Με συνοπτικές διαδικασίες. εντάξει, τώρα αυτό είναι fighting. Βέβαια, fighting είναι, αλλά δηλαδή. Εμένα τι να σου πω, λίγο μου τσίνησε λίγο. Και ο Πιότερ Γιάνν στο πρώτο fight με τον Μεράμπ έφαγε 45 takedown. Ναι, αλλά άλλο να φας π.χ. 45 takedown. Μετά όμως δεν υπήρχε όμως τόση μεγάλη ψαλίδα. Εντάξει, τον έσπαγε στο ξύλο, 5 γύρους. Όπως είπες, τον έσπαγε 5 γύρους στο ξύλο. Αλλά τον έσπαγε Άντεξε όμως. δηλαδή. Ναι, ο άλλος. Είδες πως τελείωσε. Ναι. Μπαμπαμ. Αυτό δεν μου κάνει τόσο μεγάλη εντύπωση. Εμένα. Κοίτα, εγώ γενικά κοιτάω όλη την εικόνα, κατάλαβες. Κοιτάω δηλαδή λίγο την πορεία των αθλητών, όχι εξής από την αρχή, αλλά στα fights λίγο πριν πάνε για τον τίτλο. Επειδή, ξέρεις, σου απαντάω σε αυτό που μου είπες ότι πώς σου φάνηκε του Μιχαηλίδη με του Βαρτσίνια. Ναι. Πιστεύεις ότι θέλανε π.χ. να σπρώξουν το αποτέλεσμα προς τα εκεί. Τώρα εμείς κάνουμε εικασίες. Εννοείται. Αλλά λέμε πώς χτυπάει λίγο στο μάτι. Ξέρεις, εγώ πίστευα ότι εντάξει, δεν πολύ παίζουν στο MMA αυτά. Αλλά από ό,τι φαίνεται, σίγουρα ειδικά σε πιο μικρά promotion παίζουν full. Εντάξει. Κοίτα, πλέον έχει εξελιχθεί τόσο πολύ το άθλημα που αν γινόταν και κάτι τέτοιο, εμένα δεν θα μου φαινόταν παράξενο, να σου πω την αλήθεια. Να βγαίνει μετά από κάποια χρόνια ότι ο τάδε το συγκεκριμένο fight ήταν στημένο. Ή τους ροδοκίσαν και δεν δεχτήκαν ή κάτι τέτοιο. Στημένο τύπου το ξέρανε και οι fighters ή στημένο ότι το ξέρανε όλοι αλλά όχι οι fighters. Τώρα εντάξει, εκεί πέρα τώρα είναι λίγο, ξέρεις, δυσίωνο. Γιατί εντάξει, μου φαίνεται ακραίο να το στείλουν με την κανονική έννοια. Ότι το ξέρουμε Καλά, όλοι. κοίτα, εμένα μου φαίνεται γενικά ακραίο ενώ για το συγκεκριμένο άθλημα. Αλλά αν το καλοσκεφτείς, στην πορεία βγαίνουν πράγματα που λες ότι όντως ήταν έτσι. Και σου αφήνει την αίσθηση ότι δεν υπήρχε. Ούτε καν στην ατμόσφαιρα να αιωρείται. Ναι. Κοίτα. Το να το έχει πάρει ο ρεφερή, αυτό πάντα βγάζει νόημα σε όλα τα αθλήματα. Ναι. Που αυτό δεν σημαίνει ότι είναι. Κοίτα, τώρα να τα πάρει ένας ρεφερή σε ένα MMA, νομίζω μετά θα γίνει απαγωγή, να ξέρεις. Έφυγε βράδυ. Μετά, τι είναι, οι κριτές. Τι να σου πω, μπορεί να το δει το promotion, δεν ξέρω. Αλλά Ναι. σου λέω, για διαιτητής το θεωρώ ακραίο. Και ενώ σε τέτοιο επίπεδο. Και εγώ αυτό θα με πιστεύω πάντα. Δηλαδή, κάθε φορά είμαι σίγουρος ότι δεν υπάρχει κάποιο τέτοιο σενάριο. Καλά, εμείς λέμε πάντα για το συγκεκριμένο άθλημα, Ναι. Μόνο για αυτό το άθλημα λέμε. Ναι, ναι. Και τα άλλα ξέρουμε ότι. Ναι, δεν τα είναι άλλα έτσι. γίνεται εντάξει. Αλλά γι' αυτό σου λέω είναι ακραία πράγματα. Θέλω να πιστεύω ότι δεν υπάρχουν τέτοια πράγματα. Ότι είναι, ας πούμε, το άθλημα σε εισαγωγικά πιο καθαρό. Κοίτα. Τώρα πάλι θα πω για το Octagon, αλλά θυμάσαι όταν ο Βαλαιολόγος νίκησε τον Γιούγκουιρθ που τον Ναι. νικάει. Ναι. Όλα καλά, όλα ωραία. Και δίνει το αποτέλεσμα και πάει και παίρνει συνέντευξη από τον. Ναι. Πρώτα από το χαμένο. Λες τώρα. Γι' αυτό σου λέω, είδες τώρα τελείς από μόνος. Είναι δηλαδή ορισμένα promotion
που για τους δικούς τους λόγους θέλουν να προμοτάρουν συγκεκριμένους αθλητές. Και όταν ο συγκεκριμένος αθλητής που θέλουν να προμοτάρουν χάνει στην ουσία, μετά εκεί αλλάζει όλο το game plan. Και έχασε και με άσχημο τρόπο. Ναι. Δεν είναι ότι ξέρεις τι, πήγαμε σε decision. Και στην πόλη του. Και πρόσεξε και το Γιάννη, το Γιουχάρα και το οτιδήποτε. Δεν είναι ότι ξέρεις πήγε, έπαιξε ένα αγώνα, πήρε το αποτέλεσμα. Έπαιξε σοβαρή Γιούχα. Ήσουν εκεί. Όχι. Ήθελα πολύ να είμαι σε εκείνο το. Γιάννης και Μιχαηλίδης τώρα σε μέρα φωτιά ήταν. Ναι. Ήταν φοβερή εμπειρία αυτό. Εντάξει, ήμασταν στον τελικό. Ήμασταν. Ναι. Ήμασταν πολύ κοντά στο να το πάρουμε. Ναι. Εντάξει, MMA. Ωραία εμπειρία. Ναι, πολύ ωραία. Πέρα πολύ από ωραία. αυτά. Δύσκολο σέρι του Αντρέα, πολύ αυτό. Ναι. Στο τουρνουά αυτό ήταν, μιλάμε φωτιά. Κοίτα, όταν φτάνει σε αυτό το επίπεδο. Γιατί έχει φτάσει σε μια διοργάνωση στο top επίπεδο. Δηλαδή δεν είχε κάτι άλλο, έπαιξε φίλε στο τουρνουά. Στους 16 καλύτερους αθλητές της διοργάνωσης. Οι οποίοι, αν δεις τώρα ο Βελίσκοβιτς, ήταν UFC, σαν τον Αντρέα. Έχει νίκη στον Προχάσκα, το ξέρεις. Βέβαια. Δεν είναι δηλαδή τυχαίος αθλητής. Ήταν αθλητής ο οποίος είχε τη ζώνη στο promotion. Όπως και ο αθλητής που πριν φτάσει δηλαδή στο τελικό, ο Κλίσμαν. Παιχταράς είναι. Έτσι, δεν είναι παιχταράς. Δηλαδή γιατί ο Απόλλω, δηλαδή ο Σίλβα. Αυτό το επίδευμα που κάνει ο Ανδρέας, φίλε, είναι όχι σοβαρό. Γενικά το επίτευγμα της ομάδος. Δεν πας εύκολα σε τέτοια promotion και να κυνηγάς και να στον τελικό του τουρνουά. Για δηλαδή κάτσε λίγο σκέψου. Ήταν πολύ δυνατές αυτές τις χρονιές εκεί πέρα. Για το ελληνικό MMA. Δηλαδή είχε κάθε τρίμηνο fight δυνατό και νίκες και πάμε. Και πρόσεξε, και για μένα, αν με ρωτήσει, είναι από τα καλύτερα promotion στην Ευρώπη. Από show είναι. Ναι. Τώρα θα βλέπεις και κόβουν εισιτήρια. Π.χ. πάνε στο γήπεδο μέσα τη Σλάβια Πράγας και κλείνουν 50.000 κόσμο. Για MMA. Ναι, είναι τώρα ακραίο αυτό. Ακραίο. Δεν βλέπεις δηλαδή. Εγώ θυμάμαι έτσι το KSW στην Πολωνία που έκοβε τέτοιον αριθμό εισιτηρίων. Κάποιο έτσι άλλο promotion, πάντα μιλάω ευρωπαϊκό. Δεν μου έρχεται κάποιο άλλο έτσι στο μυαλό. Το Octagon είναι ένα πολύ παράξενο promotion. Δεν σου βγάζει κάτι διαφορετικό από τα υπόλοιπα. Έχουν πάει σε άλλο level αυτοί. Τύπου Super Bowl είναι, τύπου Αμερικανιά. Ναι. Τα συνδυάζουν όλα. Όλα μαζί, φέρτα όλα. Ναι. Πάμε και MMA fight, πάμε και rapper μέσα, πάμε και. Τα πάντα. Αλλά βγαίνει κάτι ωραίο στο τέλος. Πολύ ωραίο είναι. Και δίνει ευκαιρία σε πάρα πολλά παιδιά να παίξουν. Ναι. Έχει σοβαρούς αθλητές. Όχι, είναι φοβερή. Δεν είναι. Και νομίζω επιτρέπονται κιόλα εκεί πέρα. Ναι. Κανονικά. Γεια σας, ήρθα. Οπότε ναι. Οπότε δίνει και εκεί την ευκαιρία. Αυτό. Όχι, εντάξει, είναι πολύ ωραίο και δίνει. Επειδή μιλάμε για Octagon και επειδή μου είπες για grab fence, σε έναν αγώνα, δεν θυμάμαι τώρα, νομίζω Τσεχία πρέπει να ήταν, ένας αθλητής είναι κάτω στο έδαφος και τον έχει ο άλλος αθλητής είναι σε side control. Πλευρικό έλεγχο, ας το πούμε. Και σε κάποια φάση θέλει να πατήσει στο fence για να γυρίσει ή να κάνει κάποιο escape που είχε εκείνο στο μυαλό του, τέλος πάντων. Και την ώρα που πατάει μπαίνει το μεγάλο δάχτυλο του ποδιού μέσα στο fence. Και ο διαιτητής που είναι εκεί, μάλιστα ήταν και ο υπεύθυνος διαιτησίας τότε συγκεκριμένο αγώνα, πάει να του βγάλει το δάχτυλο και του το βγάζει ανάποδα και του σπάει το δάχτυλο. Και τελειώνει ο αγώνας. Και χάνει τον αγώνα. Εκεί τι κάνεις? Το σπάει και τι γίνεται? Το κόβει και τι σταμάτησε? Το σπάει το δάχτυλο, το καταλαβαίνει, το βγάζει ανάποδα. Ο αθλητής δεν μπορεί να συνεχίσει. Σταματάει ο αγώνας κανονικά.
ότι έχασε. Δικαιό. Ναι, κανονικά. Δεν μπορεί να συνεχίσει. Από λάθος ο διαιτητής, το ξαναλέω. Και δώσαν δικαιό. Ναι, και δώσανε την νίκη στον άλλον fighter. Θέλω να μου πεις εκεί τι κάνεις. Θέλω να σου πω ότι θα κάναμε στην Ελλάδα. Για πες. Εδώ θα φεύγαμε βράδυ, ξημερώματα, θα μας φυγαδεύουνε. Με τσιλιαδόρους όλο το γήπεδο, για να ξέρουμε πώς θα φύγουμε. Αυτό θα γινόταν στην Ελλάδα. Εκεί δεν έγινε τίποτα. Συμβαίνουν και αυτά. Αλλά είναι μετά ξεστή. Δεν είναι ότι έγινε αυτό. Οκ, έγινε τελείωση. Μετά είναι η διαχείριση. Εκεί είναι το σημαντικό. Η διαχείριση δηλαδή του promotion προς το διαιτητή. Γενικά ο διαιτητής μετά πώς μπορεί να διαχειριστεί αυτό που έγινε. Γιατί ξέρεις τι θα λες. Έχασε τον αγώνα για ένα λάθος δικό μου. Το οποίο ναι, μην το ήθελα. Μπήκε σε μια δύσκολη θέση. Τι γίνεται από εκεί και έπειτα. Έφυγε δηλαδή. Τελείωσε αυτό η βραδιά. Τελείωσε το event. Και ήρθε η επόμενη μέρα. Η επόμενη μέρα τι γίνεται. Πώς είναι απέναντί σου το ίδιο το promotion. Πώς μπορείς εσύ σαν διαιτητής να ανταπεξέλθεις μετά. Καταλάβες, μπαίνεις σε κάποιες σκέψεις οι οποίες δεν είναι και εύκολα. Και αν δεν μπορείς σωστά να το διαχειριστείς, μπορεί να σου σταματήσει η καριέρα αν είσαι κάποιος φτασμένος διαιτητής ή έχεις κάποιο πλάνο να φτάσεις κάπου πολύ ψηλά. Ή μπορεί και από αυτό κάποιο άλλο promotion που ήθελε να σε εντάξει το δυναμικό του να το ξανασκεφτεί. Το θέμα είναι ότι όλοι οι ρεφεροί έχουν κάποια τρελή τέτοια ιστορία ή γκάφα. Σίγουρα, Ναι. δηλαδή όλοι έχουν. Ειδικά ο Χερουντίν. Αν πατήσεις Χερουντίν στο YouTube, θα σου βγάλει μόνο γκάφες. Δηλαδή ο Χερουντίν είναι να του πεις αγόρι μου, είσαι ήρωας. Ο Χερουντίν έχει βίντεο 10 λεπτά μόνο γκάφες. Δηλαδή θα μπορείς να πεις ότι είναι ο χειρότερος ρεφερή στον κόσμο, άμα δεις μόνο το βίντεο αυτό. Σου λέω, συμβαίνει σε όλους. Ναι. Δυστυχώς δεν είναι δηλαδή. Λες τώρα, απλά στο Χερουντίν τι γίνεται. Επειδή έχει τόσους πολλούς αγώνες, είναι τόσο αναγνωρίσιμος, που ξέρεις, γίνονται πράγματα που μετά τα ξεχνάς. Τώρα δεν μπορώ να πεις τώρα στο Χερουντίν τι έκανες, ας πούμε, τι κόψιμο ήταν αυτό με το Μπεν Άσκρεν και το Ρόμπι Λόουερ. Εντάξει, θα το πεις. Όπως και να έχει. Βρε, θα το πεις. Αλλά μία που το πες και μία που θα το πει ο επόμενος. Καταλαβες. Εννοείται ότι όλα αυτά είναι στερεότυπα. Απλά σου είπα τώρα κάτι για το Octagon. Για φαντάσου τώρα να είσαι ένας διαιτητής να κυνηγάς να μπει στο Octagon. Για τους δικούς σου λόγους. Γιατί μέσω του Octagon δηλαδή μετά μπορεί να σε διοχετεύσει κάποιο άλλο promotion. Και να σου συμβεί αυτό. Εντάξει. Αυτό είναι ακραίο σκηνικό. Δεν συμβαίνει στον καθένα. Εντάξει, δεν σου λέω τώρα για άλλα σκηνικά που ανεβάζουν βίντεο το οποίο λέει ο διαιτητής έκανε 3 τάπο, ο fighter τον πήρε χαμπάρι, κοιμήθηκε, ξαναξύπνησε, Αυτό τώρα εντάξει, πας εκεί είναι η άλλη άκρη. Εκεί δηλαδή είσαι επικίνδυνος για το άθλημα. Δεν είναι ότι έκανες ένα ανθρώπινο λάθος. Έβλεπα ένα βιντεάκι νομίζω από μια διοργάνωση στη Βραζιλία, κάπου στα βάθη του Αμαζονίου. Είχε λέει γκιλοτίνα, κοιμήθηκε ο άλλος, του έλεγε κοιμήθηκε, του έλεγε πάμε. Ξαναξύπνησε, δηλαδή ακραίες καταστάσεις. Δεν λέμε αυτό το πράγμα. Λέμε τώρα να πηγαίνουν δηλαδή στρωτά τα πράγματα. Εδώ στην Ελλάδα είναι πολύ ρεφερή πλάκα. Πώς είναι? Πολύ. Πλέον είναι αρκετοί που θέλουν να ενταχθούν γενικά σε σώμα διαιτησίας. Μπορώ να πω ότι υπάρχουν έτσι διαιτητές που θα εξελιχθούν ακόμα περισσότερο. Στα Quest πόσους έχετε το βράδυ? Σαν διαιτητές είναι 3, ας το πούμε, εκείνοι που ξεκινάνε και μπαίνουν μέσα πλέον στο κλουβί.
Άρα εσύ και άλλοι δύο δηλαδή, σε κάθε βραδιά. Ναι, κοίτα, εγώ πλέον προσπαθώ να μπαίνω, ξέρεις, όσο λιγότερο, από την άποψη ότι θέλω να δίνω και ευκαιρίες στους νέους διαιτητές για να έχουν λίγο παραπάνω, να παίρνουν λίγο και εμπειρίες. Το πιο εύκολο είναι να μπαίνω τώρα εγώ μέσα και να κάνω όλα τα μάτς. Ο σκοπός μου δεν είναι αυτός. Ο σκοπός μου είναι ότι να φτιάξουμε μια ομάδα, να την εξελίξουμε και να βλέπουν δηλαδή στην ομάδα πάνω τη δουλειά τη δική μου που έχει γίνει. Με κατάλαβες? Εμένα αυτό πλέον με νοιάζει. Δεν μπορώ να κάνω διαιτησίες μια ζωή. Και το καλό είναι ότι βλέπω και ξέρεις και πλέον, έτσι όπως έχει εξελιχθεί η ροή των πραγμάτων, ότι ενδιαφέρονται αρκετοί. Δηλαδή τους περνάει σαν σκέψη ότι να δοκιμάσω μια διαιτησία ή να δοκιμάσω λίγο να περάσω το σεμινάριο να δω πώς θα είναι. Μόνο και μόνο που μπαίνουν σε αυτή τη σκέψη είναι μια καλή αρχή. Παλιά τους λέγανε διαιτητής τι. Δεν το σκέφτομαι καν, σου λέγανε. Και όντως γιατί υπήρχε αυτή η νοοτροπία. Ότι η νοοτροπία του λάθους. Κι αν κάνω έτσι, κι αν αυτό, κι αν εκεί, κι αν. Σιγά σιγά βλέπω το ξεπερνάνε. Μπορεί ίσως να βοήθησα κι εγώ πάνω σε αυτό. Δεν ξέρω. Αλλά εγώ πάντα δηλαδή τους καινούργιους διαιτητές, πάντα δηλαδή θέλω να τους μπουστάρω. Να τους βοηθάω δηλαδή όσο μπορώ. Ο σκοπός μου δηλαδή αυτός είναι. Άρα ποια είναι ακριβώς τα βήματα στην Ελλάδα για να... Κοίτα, το πρώτο και κύριο είναι να περάσει σεμινάριο διαιτησίας. Τα οποία, ξέρεις, γίνονται κατά καιρούς και από... Ποιος θα κάνει αυτά τα σεμινάρια? Κοίτα, αρκετά σεμινάρια έχω κάνει εγώ μαζί και με τον Δημήτρη. Mm-hmm. Το Μόχου τον ξέρουν πιο πολύ. Δημήτρη δεν τον ξέρουν στο όνομα. Μόχου τον ξέρουν όλοι. Αλλά πλέον, ξέρεις, θα γίνονται και από την Ομοσπονδία. Που είναι καινούργιο αυτό τώρα. Ναι, ναι. Αλλά εμείς σαν promotion δηλαδή, οι διαιτητές και οι κριτές αντίστοιχα, τους κάναμε σεμινάρια. Τους βοηθήσαμε πολύ γιατί, ξέρεις, το Quest, αναφέρω τώρα το Quest γιατί το είπαμε προηγουμένως, δίνει τις ευκαιρίες όσον αφορά το σώμα διαιτητών και αντίστοιχα των κριτών. Είσαι εκεί, σου δόθηκε μια ευκαιρία. Από εκεί και πέρα είναι στο χέρι σου να αρπάξεις την ευκαιρία και να τη δουλέψεις όσο πιο σωστά γίνεται. Θα είναι ωραίο πάντως να είχαμε για να... Γιατί σιγά σιγά να μπει στα μεγάλα promotion, στα Cage Ωραίο θα ήταν. στα Octagon, στα... Κοίτα, υπήρχαν κάποιες συζητήσεις, αλλά αυτά ήταν πριν COVID που τα πράγματα ήταν λίγο πιο εύκολα και ας το πούμε ήταν πολύ κοντά να μπω σε ένα δυνατό promotion. Μετά ήρθε το COVID, άλλαξε η ροή των πραγμάτων, αλλάξαν το promotion. Δηλαδή στην ουσία είναι σαν να πήγαμε λίγο πάλι από την αρχή. Αλλά κοίτα, πλέον εφόσον εξελισσόμαστε μέσα από διάφορα promotion, νομίζω ότι κάποια στιγμή είναι αναπόφευκτο αυτό να γίνει. Δεν ξέρω τώρα να γίνει στη γενιά τη δική μας, αλλά στους πιο νέους διαιτητές νομίζω ότι πλέον έτσι όπως πάει η ροή δεν είναι καθόλου απίθανο να γίνει. Ναι, ας πούμε και στα UFC που γίνονται στην Ευρώπη, όλοι οι ρεφεροί εδώ πέρα είναι από διάφορες χώρες στην Ευρώπη. Από Κοίτα, διάσπαρτα. Αυτό που είπες τώρα, στα UFC που γίνονται στην Ευρώπη, οι περισσότεροι διαιτητές είναι από την αντίστοιχη ομοσπονδία του MMA. Της χώρας. Βεβαίως. Αν δεις δηλαδή, τα t-shirt που φοράνε είναι της ομοσπονδίας. Δηλαδή, στο UFC της Γαλλία ή στην Αγγλία. Είναι την ομοσπονδία, όχι στα main fights, αλλά και στα prelim, βάζουν σώμα διαιτησίας από την αντίστοιχη ομοσπονδία. Μπράβο, και στα πιο μεγάλα fight σιγά σιγά βάζουν τους πιο έμπειρους. Ναι, ναι. Κοίτα, αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Είναι τεράστια διαφήμιση. Φαντάσου τώρα να γινόταν ένα UFC στην Ελλάδα και αντίστοιχη ομοσπονδία να πρότεινε 2-3 διαιτητές και αντιστοίχως κριτές. Αυτή κι αν είναι ευκαιρία. Σενάριο. Καθόλου απίθανο. Τώρα με εκεί που νίξει ο Ντελής,
Ναι. Του κάνα ένα interview, του λέει, ξέρω εγώ, άμα γίνει Αθήνα το Cage Warriors το επόμενο, θα σου άρεσε. Καλά, προφανώς και θα μας άρεσε. Καλά, αλλά εντάξει. άμα πεις ότι γίνεται αυτό και φέρνουν Cage Warriors στην Αθήνα, πού θα βρουν ρεφέρι? Θα φέρουν δικούς τους ή θα ψάξουν εδώ? Κοίτα, θεωρητικά έχουν ήδη στημένο σώμα διαιτησίας, θα φέρουν δικούς τους, αλλά ίσως στα prelims να χρειαστούν και διαιτητές από εδώ, από Ελλάδα. Αυτό θα είναι φοβερό, Καθόλου απίθανο μεταξύ αυτό να συμβεί. Όχι. Δηλαδή, ας πούμε, ο Ντελής τώρα είναι διαφήμιση. Ενώ με την πορεία που έχει κάνει, γιατί εντάξει είναι και μικρός ηλικιακά. Και είναι από τη καινούρια φουρνιά άθλητων που, ξέρεις, εξελίσσουν το άθλημα. Η αλήθεια είναι ότι αυτός και ο Μουμτζής, έτσι πως πάνε στο Cage Warriors, μπορεί και να το φέρουν το Cage Warriors στην Αθήνα. Μακάρι, εγώ το εύχομαι στα παιδιά και να προχωρήσουν, δηλαδή, και όχι μόνο τα συγκεκριμένα παιδιά, και γενικά οι νέοι fighters που κυνηγάνε το όνειρό τους, δηλαδή, ξέρεις, που θέλουν να έχουν μια πορεία στο εξωτερικό. Εγώ το εύχομαι, δηλαδή, γιατί πλέον, κακά τα ψέματα, είναι η νέα γενιά. Είναι ο καθρέφτης του MMA στην ουσία. Η παλιότερη γενιά, η πιο παλιά, ας το πούμε, πρέπει τώρα, ξέρεις, να δώσουν τη σκητάλη στη νέα γενιά. Είναι δηλαδή στο χέρι τους. Οι παλιοί ανοίξαν τον δρόμο, δεν μπορούν να κάνουν κάτι άλλο. Υπήρχαν τόσοι αθλητές MMA που Παλαιολόγος, Τρουμπούλης, ποιοι άλλοι τώρα, είναι πάρα πολλοί αθλητές δηλαδή που ανοίξαν έτσι το χώρο του MMA. Μιχαηλίδης. Σου είπα τώρα, εντάξει, ονόματα τα οποία μου ήρθαν μάνι στο μυαλό, γιατί ξέρεις, είχαν πολλές παραστάσεις στο εξωτερικό, κατάλαβες, σε μεγάλες διοργανώσεις. Εσύ που είσαι παλιός. Σαββίδης, δηλαδή αν καθίσουμε εδώ πέρα μπορώ να σου σκεφτώ 10-12 fighter που έχουν παίξει σε μεγάλα promotion. Εσύ που είσαι και παλιός, πώς το βλέπεις το industry να εξελίσσεται στην Ελλάδα? Εγώ είμαι υπέρ. Βασικά, κοίτα, εγώ είμαι υπέρ εκεί που κάνουν δηλαδή τα camp στο εξωτερικό. Εγώ νομίζω ότι εδώ δεν μας λείπει και κάτι. Απλά έχουμε λίγο λάθος νοοτροπία. Δηλαδή μαζεύονται νέοι fighters, πάνε στην Ταϊλάνδη. Ωραία. Δίνουν ένα αλφα ποσό. Πιστεύεις ότι εδώ πέρα δεν υπάρχουν εγκαταστάσεις, ενώ σε γυμναστήρια ή και από προπονητικά team που αυτό που τους προσφέρει η Ταϊλάνδη να τους προσφέρουν εδώ πέρα? Εγώ νομίζω ότι υπάρχει. Εντάξει, είναι 50% τουρισμός, 50% προπόνηση. Και εδώ πέρα, πρόσεξε, θα ασχοληθούν πιο σωστά. Εκεί πέρα πλέον έχει γίνει εμπόριο, είναι πιο τουριστικό. Είναι πιο πολύ marketing, κατάλαβες. Σαν βγαίνει στο Σούνιο, εκδρομή. Δηλαδή θα πάνε και εκεί πέρα τα μεγάλα ονόματα, εννοείται, σε τέτοια camp, γιατί είναι έτσι η ροή των πραγμάτων. Ωραία, δηλαδή δεν θα σου έρθει εδώ πέρα ο Προχάσκα να το δεις. Πιο εύκολο να το δεις στο Muay Tiger, κατάλαβες, το camp εκεί πέρα, παρά εδώ πέρα. Αλλά εγώ σου λέω καθαρά μόνο, ξέρεις, για να κάνεις ένα camp δυνατό. Εγώ αυτό πιστεύω, να σου πω την αλήθεια. Δηλαδή ένα αλφα ποσό που θα το χαλάσουν στο εξωτερικό, θα μπορούσαν να κάνουν την ίδια προετοιμασία εδώ πέρα, κάλλιστα με τα λιγότερα χρήματα. Είσαι στη χώρα σου, είσαι στο σπίτι σου. Με κατάλαβες, μάνι σου είπα δύο τα οποία όταν πας σε μια ξένη χώρα θα πρέπει να βρεις και ένα κατάλημα να βιοπορίζεσαι για ένα μήνα. Ενώ εδώ τα έχεις έτσι κι αλλιώς. Αλλά σου λέω, είναι η νοοτροπία ότι ξέρεις τι, πήγα στο εξωτερικό. Ναι, σαν achievement, ρε παιδί μου. Ναι, ότι πέρασε και από αυτό το camp, κατάλαβες. Δεν νομίζω δηλαδή ότι απέχουμε πάρα πολύ από αυτό, να σου πω την αλήθεια. Αυτό λέτε όλοι, η αλήθεια είναι. Για να το λέτε όλοι, κάτι θα ξέρετε. Ναι, δηλαδή ξέρεις τι, πλέον
το τεχνικό επίπεδο εδώ στην Ελλάδα έχει ανέβει αρκετά. Δηλαδή τώρα δεν είναι τυχαίο που αναφέραμε πριν τους συγκεκριμένους αθλητές και τους αναφέρουμε επειδή, ξέρεις, τα παιδιά παίξανε τώρα πρόσφατα στο promotion. Και θα παίξουν κι άλλα. Δηλαδή, ας πούμε, τώρα παίζει ο Δασκαλάκης την Παρασκευή. Μετά παίζει ο Μουμτζής. Παίζουν δηλαδή στο Cage War back-to-back Έλληνες. Μπήκαμε σε ροή τώρα. Ναι. Δεν είναι τυχαίο. Δεν κάνανε όλοι κάμπ στο εξωτερικό. Θα πήγανε σε κάμπ 1, 2, 3 φορές. Η κύρα τους ομάδα όμως είναι εδώ πέρα, φίλε, στην Ελλάδα. Εδώ τρώνε, εδώ κοιμούνται, εδώ προπονούνται. Εδώ τα κάνουν όλα. Μάνι, αν δεις αυτό, δεν τους βοήθησε δηλαδή επειδή πήγαν ένα μήνα στην Ταϊλάνδη και τι έγινε. Άντε, πήγαν και ένα μήνα στη Σουηδία. Ωραία, και πήραν και από εκεί το hype. Εδώ πέρα όμως δεν τα κάνουν. Εδώ δεν είναι. Πώς να σου το πω. Ο κορμός εδώ είναι. Μέσω δηλαδή από τις σχολές τους, μέσα από τους δασκάλους τους έχουν εξελιχθεί. Πώς θα βλέπεις τώρα τα παιδιά που είσαι στο EFL συνέχεια? Ναι. Γενικά, σαν τη νέα γενιά, πώς τη βλέπεις? Κοίτα, τη νέα γενιά πώς τη βλέπω. Πλέον όλοι έχουν βάλει ένα σκοπό να γίνουν επαγγελματίες αθλητές. Να σου πω την αλήθεια. Καλό αυτό από τη μία. Απ' την άλλη όμως ότι είναι ακόμα πολύ δύσκολο γιατί δεν έχουμε τα σωστά εφόδια. Γιατί όταν μιλάμε επαγγελματίες αθλητής, διατροφολόγους, φυσιοθεραπευτές, δικό σου team, βιοπορείς από αυτό, εδώ στην Ελλάδα ακόμα δεν το έχουμε πετύχει. Στην ουσία είμαστε ερασιτέχνες. Δεν γίνεται δηλαδή ένας επαγγελματίας αθλητής όπως θέλει να ορίζεται εκείνος το πρωί να δουλεύει 8 ώρες και μετά πηγαίνει στην προπόνηση. Αλλά είναι έτσι η ζωή που τον αναγκάζει αυτό να πηγαίνει λίγο πίσω στα όνειρά του. Υπάρχουν και άλλοι αθλητές οι οποίοι έχουν την οικονομική άνεση και σου λένε έχω βάλει στόχο να το πάω όσο πιο μακριά γίνεται. Υπάρχει και αυτή η όψη του νομίσματος. Αλλά το καλό, ας το πούμε, είναι ότι όλοι, ξέρεις, έχουν στο μυαλό τους ότι θέλω να βγω εξωτερικό, να κάνω συγκεκριμένα fightings και να ανέβω σιγά σιγά επίπεδο. Μακάρι να το πετύχουν τα παιδιά. Εγώ δηλαδή το εύχομαι γιατί σου λέω εμείς και γενικά οι αθλητές οι παλιότεροι μοχθήσανε για το οτιδήποτε είναι αυτό. Μέχρι και εγώ, ας πούμε, για τη διαιτησία, αυτό που λέγαμε πριν, μόχθησα. Ήμουνα μόνος μου, το πάλευα μόνος μου. Τώρα, ξέρεις πόσο είναι να ξεκινάς και να είσαι έναν καθοδηγητή. Να σου λέω, κάνουμε αυτό και αυτό. Παλιά δεν υπήρχε καθοδήγηση. Παλιά δεν έκανε κανείς πίσω. Κλείνανε fight και λέγανε πού, εκεί πάω. Καταλαβες. Ήταν διαφορετική νοοτροπία, ήταν πιο old school. Παίζανε παντού και με όποιον να είναι. Και το κιλάστε περίπου. Βρε, δεν υπήρχαν, δηλαδή, κατάλαβες. Τώρα πάνε πιο στοχευμένα, να σου πω την αλήθεια. Αλλά σου λέω, η διαφορά. Το είναι το άλλο άκρο. Ναι. Παλιά οι old school παίζανε με τον οποιοδήποτε. Δεν κολλάγανε σε αυτό. Και παίζαν και όλους με όλους. Όλοι με όλους, συγγνώμη. Αυτό μου λείπει λίγο τώρα, εντάξει. Εντάξει, τώρα κοίτα, πλέον τώρα αυτό δεν γίνεται και δεν θα γίνει εύκολα. Γιατί σου λέω, είναι διαφορετικό το setup. Τώρα είναι η καριέρα στη μέση. Ναι, είναι διαφορετικό το setup. Πρέπει να κάνεις στοχευμένες κινήσεις, συγκεκριμένα πράγματα για να εξελιχθείς. Όσο μπορεί να εξελιχθείς. Παλιά το setup ήταν ένα. Όποιο μου φέρνεις παίζω. Μονόδρομος. Καταλαβες. Όπως έλεγε ο Χαμπίμπ, φέρνουμε το King Kong εκεί να ζυγιστεί στα 70. Ναι, αυτό. Σου λέω, το setup ήταν διαφορετικό. Παίζαν όλοι με όλους. Εσύ έχεις κάνει MMA ή μόνο grappling κάνεις? Έχω μπερδευτεί. Όχι, έχω κάνει και MMA και grappling. Και striking κανονικά. Ναι. Πιο πολύ, κοίτα, η βάση μου, αν με ρωτήσεις, είναι το παλαιστικό, το grappling. Αλλά έχεις κάνει ενώ striking, έχεις αφοσιωθεί στο striking ή όχι? Έχω κάνει, ναι. Κοίτα, γενικά για να το συνδέσω λίγο με διαιτησία, αν δεν έχεις γνώσεις είτε grappling, είτε striking, είτε γενικά MMA,
δεν μπορείς να παρακολουθείς τη διαιτησία. Δεν σου είπα να είσαι μαύρη ζώνη στο kickbox και να έχεις 2 dan, αλλά ας πούμε στο Brazilian για παράδειγμα θα μπορούσες να είσαι μια move ζώνη καλή. Στο kickbox θα μπορούσες να είσαι μια καφέ ζώνη. Κατάλαβες? Δεν μπορείς να είσαι δηλαδή ας πούμε άσπρη ζώνη στο Brazilian και μια μπλε ζώνη στο kickbox και να πεις τώρα κάνω διαιτησία και θα κάνω σε 2 μαύρες ζώνες legit π.χ. Grappling. Γιατί έχω κάνει και διαιτησίες grappling. Ειδικά στο grappling είναι πιο δύσκολο. Το φίλε, το grappling είναι σκάκι. Εκεί κι αν είναι δύσκολο. Εκεί κι αν τρως Παναγίες. Εκεί κι αν είναι δύσκολο. Πραγματικά τώρα. Τους πόντους που πρέπει να προσέχεις. Εκεί κι αν είναι. Τα reset. Εγώ το πόδι μου έτσι, εγώ το είχα έτσι. Ναι. Άστο εκεί. Και όχι δεν έκανα ripping και όχι μπήκε σε ripping και άστο. Εκεί κι αν είναι δύσκολο. Δηλαδή και οι διαιτητές που κάνουν έχουν αφοσιωθεί μόνο στο grappling και για μένα και αυτή είναι respect. Είναι δύσκολο. Δεν είναι μόνο δηλαδή μόνο το MMA, αλλά και κύριε φίλε δηλαδή και μπήκε έτσι στο πόδι, βγήκε έτσι στο χέρι. Και γιατί έτσι, γιατί μου δώσει 2 πόντους. Ναι, αλλά αυτό ήταν η ρήψη, μετά πήραμε το sweep. Κατάλαβες, πας αλλού μετά εκεί, τρελαίνεσαι. Τώρα βλέπω κάνουν έτσι. Τρελαίνεσαι. Τι? Βοηθάει αυτό. Ναι. Να το δούμε στο VAR και τέτοια. Κοίτα, όπως και να έχει, είτε το δεις στο VAR, είτε το δεις στον ύπνο σου, είτε το δεις στον ξύπνιο σου, θα τα ακούσεις. Είναι by default αυτό. Πώς λες θα δεις τον άλλο να σου πω καλημέρα? Μου πεις καλημέρα. Καταλαβες. Ναι. Εντάξει, είναι σου λέω, είναι η νοοτροπία τέτοια. Βέβαια, κοίτα, αν πεις σε κάποιον ότι οκ, καλά τα λες, συμφωνώ μαζί σου. Πέρα να κάνεις εσύ. Εκεί αλλάζουν πάλι τα πράγματα. Δηλαδή, εγώ από τότε για να καταλάβεις που κάνω διαιτησία, έχω σταματήσει να βρίζω διαιτητές. Ναι, μπες να σου μιλάω. Ακόμα και στην μπάλα. Ναι, βρε, και στην μπάλα. Πραγματικά σου μιλάω. Θέλω να ρίξω ξέρεις, κανένα γαλλικό καμιά φορά, αλλά κρατιέμαι. Και λέω, εντάξει, κοίτα ρε φίλε, γιατί και εγώ λέω το αντίστοιχο κάνω. Σε άλλο άθλημα θα μου πεις. Αλλά είναι αντίστοιχη ιδιότητα. Τι να το κάνουμε εδώ, πώς να το κάνουμε. Ξέρουμε το αυτοκίνητό σου, συγκεντρώσου. Ναι, πολύ έτσι, ωραίο έτσι. Αυτό. Έτσι. Αυτό είναι αλφατοπικό σύνθημα, ξέρεις. Έλα, παίξε καλά. Αν μπαίνουμε στο κλειδί μου λένε κοράκι, παίξε καλά τώρα. Παίζουμε καλά, άστα αυτά που ξέρεις. Για φαντάσου τώρα την ψυχολογία να μπαίνεις τώρα σε ένα κλουβί, να έχεις 2 αθλητές, να έχει κόψει ο ένας 300 εισιτήρια, ο άλλος άλλα 200 και να είσαι τώρα μέσα αυτό. Και να ουρλιάζουν σαν τα όρκ. Οι κόρνες. Αυτό το προσπερνάς αυτά, ας τις κόρνες. Ναι, αυτό με ενοχλεί, δεν ξέρω. Ναι, κοίτα. Μπορώ και εγώ να σου πω πράγματα που με ενοχλούν, αλλά σου λέω τώρα, κάνε το λίγο αυτό. Ξέρεις, το κάνεις εικόνα τώρα. Το κάνεις εικόνα εσύ που είσαι έξω. Εγώ το κάνω εικόνα και που είμαι και μέσα. Ναι, άστο. Εκεί τώρα καταλαβαίνεις τι γίνεται. Γι' αυτό σου λέω, δηλαδή δεν είναι τόσο απλό. Είναι δηλαδή η ψυχοσύνθεσή σου εκείνη την ώρα και η παλμή σου και γενικά όπως πηγαίνει και το μάτς. Για φαντάσου να είναι και ένα μάτς να είναι συνέχεια μες στα σκράμπλ και τέτοια. Παρακαλάς εκεί να δώσεις καμιά τάβλα ο ένας στον άλλον, τελειώνει. Δεν έχει τέτοιο. Καλά, γι' αυτό είμαι σίγουρος. Σε δύσκολα μάτς πιστεύω ότι το παρακαλάτε να γίνει. Ναι, σε δύσκολα μάτς. Δηλαδή παρακαλάς να έρθει κανένα submission. Πώς παρακαλάει ο Τελιβεράς? Παρακαλάς και να μην έρθει κανένα αντικανονικό χτύπημα. Α. Γιατί κοιτά τώρα και στο επαγγελματικό που είναι οι αγώνες, που είναι πολύ δύσκολοι φίλοι οι αγώνες. Ή τα γόνατα, ειδικά στο έδαφος. Ότι πρέπει, αν ξέρεις, σε συγκεκριμένες θέσεις επιτρέπονται τα γόνατα. Αλλά αυτά είναι τώρα. Τι να σου πω τώρα. Λεπτομέρειες λεπτομέρειας. Είναι μη σου τύχη. Εντάξει, βέβαια μου έχουν τύχει όλα, να ξέρεις. Για πες.
Τι να σου λέω τώρα με γόνατο που και με αγκώνες να μου έχουν τύχει και με γόνατο παράνομο που ήτανε δυσίωνο, ήτανε δεν ήτανε. Όχι δεν το είδες, ήταν παράνομο το γόνατο, όχι μα το γόνατο ήταν κανονικό. Τώρα θα τα λες μες στη μέση του αγώνα, κατάλαβες το λέω. Τα λες μετά στο τέλος. Δεν βγάζεις άκρη όμως. Δηλαδή μία μεριά θα λέει ήταν παράνομο, η άλλη μεριά θα λέει νόμιμο. Και εσύ θα είσαι τώρα στη μέση. Replay. Κοίτα και στο replay καμιά φορά. Δεν φαίνεται. Δεν φαίνεται ρε φίλε. Κατάλαβες τώρα είναι. Τα πράγματα είναι εκεί. Από παντού που για να το πιάσεις. Εδώ ο Μαγκρέγκορ στον Χαμπίπ του δίνει γόνατα από κάτω. Θυμάσαι αυτό. Ναι. Που του δίνει γόνατα από κάτω. Καλά, ειδικά οι κάθετοι αγώνες. Όταν είσαι δηλαδή τον άλλο στο fence. Προσπαθείς να πάρεις ένα take down και είναι ο άλλος από πάνω και σου δίνει κάθετους αγώνες. Πρέπει να βγεις ρε φίλε με μέτρο και με χάρακα. Στο κρανίο πάνω κάνεις έτσι. Όχι εδώ. Δεν είναι τώρα. Δεν είσαι αρχιτέκτονας. Ναι. Θα πέσουν 3-4 αγώνες. Νοητό είναι, δηλαδή καταλαβες. Κάποιος θα σου ξεφύγει. Ο καλύτερος διαιτητής στον κόσμο να είσαι. Στον Αντρέα που δίνει ο Μπακάουσκας που του δίνει εδώ. Βρε μου είχε τύχει και σε μένα σε promotion πάλι να πέσουν αγώνες. Ήταν πολύ γρήγοροι αγώνες. Τους έφαγε ένας αθλητής. Έσβησε. Μετά είπαμε. Κατάλαβες, ήταν δύσκολη η φάση. Πολύ δύσκολη η φάση. Όπως είπες και με τον Αντρέα. Και με τον Αντρέα είδες τι έγινε. Άνοιξε η πόρτα από το κλουβί. Δεν αφήναν τη γωνία να μπει μέσα. Δεν το κατάλαβα ποτέ αυτό. Δεν τους άφησε. Ο διαιτητής είπε δεν μπαίνει κανείς μέσα. Το λόγο δεν το κατάλαβα ποτέ. Και άνοιξε η πόρτα και μέχρι να κάνει το reset ο Αντρέας, ο διαιτητής το κόψε. Ότι και καλά ότι δεν μπορούσε να συνέλθει. Αν δεις, τη γωνία δεν την άφησε να μπει μέσα. Τους κρατάγανε, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Φαίνεται δηλαδή στο βίντεο. Δεν το είχα δει. Ναι. Δηλαδή είναι λεπτομέρειες που λες τώρα. Και πρόσεξε, και δεν πήγε να δει και το replay. Γιατί μπορεί να πάει ο διαιτητής εκεί να δει το replay. Είναι παράξενο αυτό το μάτι. Πολύ. Υπάρχουν και φήμες τώρα, τι να σου πω. Τις ξέρουμε τις φήμες. Ναι, αυτές που ξέρουμε τέλος πάντων. Οι οποίες είναι επιβεβαιωμένες. Όταν είναι συμπαίκτες. Ναι. Καταρχήν έφαγε ξεκάθαρα παράνομους αγώνες. Αυτό το. Και σου λέω, οκ, το είδε τους παράνομους αγώνες για τον οποιοδήποτε λόγο. Δεν το είδες. Εσύ δεν το είδες. Το ακούω και αυτό, δεν μπορώ να πω κάτι. Και δεν πάει να δεις μετά το replay. Και σταματάς ένα αγώνα έτσι. Και ξαναγυρίζουμε σε αυτό που λέγαμε με τα παράνομα στοιχήματα και. Ναι. Φίλε μου, thank you που ήρθες. Εγώ σε ευχαριστώ. Θες κάτι άλλο να συζητήσουμε, να κλείσουμε? Τα πάμε όλα, νομίζω. Άμα σου βάλω κάμερα πάνω σου, Ναι. σε αγώνα, πιστεύεις θα έχουμε θέμα? Εγώ θέμα δεν θα έχω. Τώρα θα πρέπει να συνοηθείς με τον αντίστοιχο promoter για να μας δώσει το OK. Αν και γίνεται πλέον αυτό, να ξέρεις. Το κάνουνε πλέον. Ναι. Το κάνουνε και σε live μετάδοση. Ναι, και στο PFL το κάνουνε. Το κάνουνε με κάμερα εδώ ή με στα γυαλιά? Πώς το κάνουν? Νομίζω και στα γυαλιά. Ναι. Θα ήθελα να κάνουμε ένα βίντεο καθαρά για referee. Ναι. Κάποια στιγμή στο Suplex. Θα μ' άρεσε να βάλουμε μια κάμερα εδώ και να φαίνεται λίγο. Και να το τραβήξουμε από την αρχή, από το briefing που κάνουμε στους αθλητές. Όλο. Κατάλαβες τη ροή. Όλο. Να δείξουμε και αυτή τη μεριά. Ναι. Όχι μόνο τους fighters. Είναι ωραία ιδέα νομίζω. Νομίζω κοίτα τύπου GoPro υποθέτω ότι θα είναι, σωστά. Ναι, εντάξει, θα δούμε κάτι τέτοιο. Νομίζω τώρα. Κοίτα, αν θα έχουμε πρόβλημα θα είναι ότι ξέρεις σε καμιά φάση μπει κανένας μέσα στα ζευγάρια και από αυτή την άποψη. Και με καμιά κάμερα γίνει ό,τι γίνει. Να ξέρει, κάτσε με γίνει κανένα αστείο σε εκείνο το fight και μου ζητάνε replay μετά. Θα πούμε δεν έγραφε. Για πλάκα το κάναμε. Ναι, τίποτα δεν είχε. Σβηστή ήτανε. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά, φιλαράκι μου, εγώ σε ευχαριστώ.